λεπτά. Πόδι στο γοφό, μη χάνεις απόσταση. Πόδι στο γοφό, Μάικ. Συνέχισε με πόδι στο γοφό. Ναι. Γαρίδα εκεί. Γαρίδα, κλείσε γκάρτ. Πάνε τελαρίβα ξανά. Πόδι γοφό, πάνε τελαρίβα. Μην τεντώνεις πολύ τα πόδια. Πλησίασε το Μιχάλη, πλησίασε το να. Έτσι, μπράβο. Μιχάλη, κλώτσα το δεξί σου πόδι και τράβα το γκριπ εκεί. Κλώτσα και τράβα. Πιάσε γκριπ, κλώτσα με το πόδι σου. Ωραίος, πολύ ωραίος. Τράβα, ξέρεις τι πρέπει να κάνεις τώρα. Εκεί, ναι. Τράβα χέρι, σπάσε γκριπ εκεί. Εκεί, κράτα το γκριπ. Πόδι στο γοφό, Μιχάλη, πόδι στο γοφό, αριστερό πόδι στο γοφό του. Μιχάλη, αριστερό πόδι στο γοφό του. Μπράβο, εκεί. Έτσι, μπράβο, πολύ ωραία. Συνέχισε εκεί να τραβάς. Κάτσε, θα κουραστεί, έτσι, Πιο κοντά, Μάικ. Μην τεντώνεις πολύ τα πόδια σου εκεί. Άστον αυτός να έρθει κοντά. Πόδι γοφό. Γύρνα, έτσι, μπράβο. Γύρνα, Μιχάλη, μη σου πάρει πλάτη. Ξαναγύρνα, Μιχάλη, ξαναγύρνα. Μπράβο. Γαρίδα. Κάτσε, Θωμά. Συνέχισε να κάνεις γαρίδα, Μιχάλη. Το πόδι δεν τα αφήνεις, κάτσε εκεί. Σπρώξε το πόδι, Μιχάλη, σπρώξε το πόδι. Γαρίδα, Μιχάλη. Καλή. Σπάει κέντρο. Γέφυρα, γαρίδα, Μιχάλη. Θωμά, βαρύς να μην σηκωθείς. Όλα τα κιλά Ναι, τι συνέχισε. Βάλ το γόνατο μέσα, Μιχάλη, βάλ το γόνατο μέσα. Γέφυρα, γαρίδα, Μιχάλη. Δεν θα βγει, Θωμά, κάτσε. Γέφυρα, γαρίδα. Έτσι, μπράβο. Πιο μεγάλη γέφυρα, Μιχάλη. Μπράβο. Το κεφάλι Εκεί. προς το κεφάλι του. Θέλεις να κάνεις πιο μεγάλη γαρίδα. Ναι, ωραίος. Όχι. Κλείσε γκάρτ. Έχεις 3 λεπτά, Μιχάλη, μην αγχώνεις. Κλείσε γκάρτ. Ποστούρα και καλά πας. Κλείσε γκάρτ, ωραίος. Πάμε τώρα. 2 on 1, Μιχάλη, 2 on 1. 2 χέρια στο γκριπ του, έτσι, μπράβο. Σπάσε γκριπ, δώσε χέρι, συνέχισε. Ελά, πλάγια, συνέχισε. Εκεί, δώσε γκριπ. Ναι, πολύ ωραίο. Ξανά το ίδιο. Ναι, Μιχάλη, ωραίο. Συνέχισε εκεί, δώσε χέρι. Θωμά. Ξανά, 2 σε 1, σπάσε γκριπ. Ναι, πλάγια. Έτσι, μπράβο. Δώσε, γύρνα το γοφό σου εκεί, και πιάσε ένα σχάλι. Κατέβα το πόδι σου κάτω, Θωμά. Συνέχισε, Μιχάλη, 2-1 ξανά. 2-1, δεν είναι το χέρι του περασμένου. 2-1. Το γόνατο. Εκεί, Μιχάλη, συνέχισε. Σκαρφάλωσε με τα πόδια τώρα, Ψηλά με τα πόδια. Μιχάλη, εκεί, ωραίος. Για γύρνα τώρα, Ναι. Μπράβο, γύρνα. Τέντο στα πόδια, Μιχάλη. Πάρτο. Δώσε κι άλλο, Μιχάλη. Συνέχισε να γυρνάς, πιάσε το χέρι του. Συνέχισε να γυρνάς, άνοιξε το χέρι εκεί. Συνέχισε να γυρνάς. Στο χέρι και πίεσε. Προς την άλλη πλευρά. Τρίγωνο. Μπράβο. Πιάσε καλά. Πιάσε τον αστράγαλό σου, Μιχάλη. Ναι. Πιάσε καλά. Ωραία. Δώσε, Μιχάλη. Συνέχισε. Πάρε γωνία. Το πόδι του. Κλείσε πιο βαθιά. Πιάσε μέσα το πόδι. Πιάσε το πόδι και ρίξ' τον, Μιχάλη. Ρίξ' τον. Εκεί επέμενε μόνο, Μιχάλη. Μόνο επέμενε, έρχεται. Αγκάλιασε πόδι, μην αφήσεις το πόδι. Αγκάλιασε το πόδι του, Μιχάλη. Εκεί. Όχι, το άλλο το πόδι. Το άλλο πόδι από μέσα. Ωραίος. Επέμενε. Έρχεται. Κλείσε πιο βαθιά. Αγκάλιασε το πόδι του, Μιχάλη, και πάρε γωνία. Συνέχισε να παίρνεις γωνία. Μιχάλη, 1 λεπτό έχεις, μην το αφήσεις. Συνέχισε να παίρνεις γωνία, Μιχάλη. Ναι, μέσα το χέρι σου, το πόδι του, Μιχάλη. Από μέσα από το πόδι, Μιχάλη. Πιάσε καλά. Μπράβο, έτσι. Τούμπα. Πιάσε καλά, Μιχάλη, δεν είναι βαθιά το πόδι σου. Τα χέρια σου δυνατά εκεί, να μην πάρει τίποτα. 30 δευτερόλεπτα, περίμενε. Κάτσε εκεί, Μιχάλη, 2 πόδια πιάνει κεφάλι, τράβα κεφάλι κάτω, σήκωσε γοφό. Χέρια πιάνε κεφάλι, όχι, είναι αλλαγή. Κάτω λέξω και πέρα. Συνέχισε. Θωμά, 20 δευτερόλεπτα έχει. 20 δευτερόλεπτα έχει, Θωμά. Κλείσε ξανά, Μάικ. Κλείσε ξανά. Δεν μπορεί. Ομοπλάτα, γύρνα τον. Μπράβο. Δεν μπορεί. Εκεί. Οριακά είναι. Ξανά πας. Πούς. Ο Μιχάλης, οριακά είναι.